Πάμπλο Εσκομπάρ. Ο Πάμπλο Εμίλιο Εσκομπάρ Γκαβίρια ήταν Κολομβιανός βαρώνος ναρκωτικών, ηγετική μορφή του καρτέλ της Μεδεγίν. Αναφέρεται συχνά ως βασιλιάς της κοκαίνης και υπήρξε ένας από τους πλουσιότερους εγκληματίες στην ιστορία. Το 1989 ανακηρύχθηκε από το αμερικανικό περιοδικό Forbes, ο 7ος πλουσιότερος στον κόσμο, με περιουσία που ανερχόταν σύμφωνα με εκτιμήσεις στα 9 δισεκατομμύρια δολάρια. Όλα ξεκίνησαν όταν άρχισε να εμπλέκεται σε εγκληματικές δραστηριότητες, αρχικά πουλώντας λαθρέα τσιγάρα και πλαστά λαχεία, καθώς σε κλοπές οχημάτων. Το 1976, ο Εσκομπάρ ίδρυσε το καρτέλ Μεντεγίν, το οποίο βγαίνει με κοκαίνη και δημιούργησε τα πρώτα δρομολόγια λαθρεμπορίου από το Περού, τη Βολιβία και τον Ισημερινό, μέσω της Κολομβίας και τελικά στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αλλά η διείσδυση του Εσκομπάρ στις ΗΠΑ δημιούργησε σημαντική ζήτηση για κοκαίνη και μέχρι τη δεκαετία του 1980 εκτιμήθηκε ότι ο Εσκομπάρ διακινούσε σε μηνιαία βάση αποστολές 70 έως 80 τόνων κοκαίνης από την Κολομβία. Ως αποτέλεσμα, έγινε γρήγορα ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους στον κόσμο. Η κληρονομιά του Εσκομπάρ παραμένει αμφιλεγόμενη μέχρι σήμερα. Ενώ πολλοί καταγγέλουν την αποτρόπαια φύση των εγκλημάτων του, θεωρήθηκε ως μια φιγούρα όπως του Ρομπέν των δασών για πολλούς στην Κολομβία, καθώς παρήχε πολλές ανέσεις στους φτωχούς. Η δολοφονία του θρηνήθηκε από πολλούς και την κηδεία του παρακολούθησαν πάνω από 25.000 άτομα. Η ζωή του έχει επίσης χρησιμεύσει ως έμπνευση ευρέως στον κινηματογράφο, την τηλεόραση και τη μουσική.